πώς είναι το London, γιατί το κατέβασα πρόσφατα το παιχνίδι. Wow, είναι τέλειο. Έχει και ωραία πιστούλα, τι ωραία που είναι. Εύχομαι όλοι σας, όπως σας ξαναέχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, να κάνετε την ενημέρωση, γιατί η ενημέρωση είναι όλα τα λεπτά, όπως βλέπουμε και εδώ. Γράψτε μου στα σχόλια ποια έκδοση του Subway σας αρέσει. Είναι πιο πολύ από όλες τις εκδόσεις και τη μουσική. Αρέσει το πρώτο πολύ. Έχεις επίτηδες. Το play, λοιπόν. Όλοι περιμένουμε τα βίντεο μου. Ξέρω, Παρασκευή βράδυ ξαναενημερώνω και Σάββατο, Κυριακή είδα ότι δεν τα βλέπετε και δεν θα επιμείνω Κυριακή. Γιατί από ό,τι είδα, σύμφωνα με έρευνες, λένε αν κάνεις like και subscribe σε αυτό το κανάλι και στο Μαργαρίτα Μανώλη, έχεις καλή τύχη για όλη τη ζωή και πίστεψέ μου. Απλά κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Όλοι ξέρω ότι τα βλέπετε Παρασκευή, γιατί όλη Παρασκευή βράδυ χαλαρώνουμε, βλέπουμε ταινίες, βλέπουμε βιντεάκια, βλέπουμε TikTok, YouTube, Snapchat, παίρνουμε κλήσεις, μιλάμε με τον κολλητό μας, με την κολλητή μας, βγαίνουμε, έχουμε δραστηριότητες, κάνουμε όλοι τα μαθήματά μας. Όσοι πάτε σχολείο, όσοι είστε ενήλικες, να μην σας προσβάλλω. Και πάρα πολύ καλά λοιπόν, πάμε να δούμε. Έχουμε έπτωση ως νόμος. Όλοι ξέρουν λοιπόν, θέλουμε να χαλαρώσουμε με ένα ωραίο βιντεάκι από οποιοδήποτε YouTuber και γι' αυτό είμαι εγώ εδώ και σας τραβάω τα βιντεάκια όποτε μπορώ. Σας ξαναεπαναλαμβάνω, Κυριακή δεν ξαναβγάζω βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο, γεια!